Θεραπευτές λοιπόν, αυτοί οι θεοί, οι υπεράνθρωποι επί γης που έχουν έρθει εδώ να μας διδάξουν. Οι γκουρού της πνευματικότητας, οι εκπαιδευμένοι με τον απόλυτο αυτοέλεγχο, αυτά τα πλάσματα πάνω από όλους, οι αλάνθαστοι που έρχονται εδώ να παίξουν το ρόλο του σωτήρα, να μας βοηθήσουν να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι και να μας θεραπεύσουν. Επειδή αρκετές φορές συμβαίνει αυτή η συζήτηση και δεν τα ακούω μόνο εγώ, αλλά τα ακούνε πάρα πολύ στο χώρο το συγκεκριμένο, ποιος είπε ότι ένας θεραπευτής, ένας ψυχολόγος, ένας οτιδήποτε δεν είναι άνθρωπος? Αυτό το οποίο και εγώ το έχω πει και σε βίντεο και σε σεμινάρια, αλλά και όλοι οι υπόλοιποι, είναι ότι το γεγονός ότι έχεις κάποιες σπουδές, έχεις κάποια εμπειρία, έχεις γράψει κάποια χιλιόμετρα στο κομμάτι της προσωπικής ανάπτυξης, πνευματικότητας και της αυτοβελτίωσης, σε καμία περίπτωση, σε κανένα λεξικό, σε καμία Wikipedia, αλλά και πουθενά δεν υπάρχει η έννοια τα έχεις λύσει όλα. Το είχαμε πει και σε ένα από τα προηγούμενα βίντεο που κάποιος πολύ ωραία έχει σχολιάσει, ένας πνευμονολόγος που ξέρουν και λένε τι κάνει κακό και λένε τι πρέπει να προσέχουμε, και όμως αυτοί το κάνουν. Το γεγονός ότι έχεις μια ιδιότητα και μπορείς να διδάξεις κάποια πράγματα, όντας μαθητής πάντα, να συμβουλεύσεις, να βοηθήσεις έναν άνθρωπο να γίνει καλύτερος, να γίνει καλύτερη ή να ξεπεράσει κάποια πράγματα, να δει τη ζωή διαφορετικά, δεν σημαίνει ότι εσύ το έχεις καταφέρει. Επίσης, η άλλη πιπίλα που ακούγεται πολύ συχνά, ότι ξέρεις κάτι, μην παίρνεις συμβουλές από κάποιους που δεν τα έχουν καταφέρει, έχει και αυτό μία βάση, αλλά για μένα κυρίως δεν ισχύει, διότι έχει να κάνει με την θέση και την πρόθεση από την οποία σου λέει κάποιος κάποια πράγματα. Άρα λοιπόν κάποιος που έχει αποτύχει, έχει χάσει τις επιχειρήσεις του, έχει χάσει την περιουσία του, αυτός είναι ένας άνθρωπος που όντας καλοπροαίρετος και όντας ένας άνθρωπος με εμπειρία του πώς να αποτυγχάνεις, μπορεί να σου δώσει κάποιες πολύ ωραίες συμβουλές, κάποιες κακοτοπιές που πρέπει να προσέξεις, αλλά και να σου δώσει και κάποιες ιδέες και κάποιες σκέψεις με τις οποίες μπορεί να πετύχεις. Μπορεί να προλάβεις καταστάσεις. Μπορεί να κάνεις πράγματα τα οποία δεν θα κάνεις διαφορετικά. Ποιο είναι το ιδανικό? Το ιδανικό είναι στον τομέα των επιχειρήσεων να έχεις τον δισεκατομμυριούχο με τις 500 επιχειρήσεις, ο οποίος έχει πάει στρατόσφαιρα, και από αυτόν να λάβεις εκπαίδευση και συμβουλές. Σύμφωνοι. Στο κομμάτι της πνευματικότητας ή της προσωπικής ανάπτυξης, ποιο είναι το ιδανικό? Να έχεις έναν άγιο άνθρωπο, ένα ενσαρκωμένο avatar, έναν άνθρωπο ο οποίος τα έχει λύσει όλα και τον βλέπεις ή την βλέπεις σαν πρότυπο και παίρνεις αυτά τα ωφέλιμα συστατικά για να μπορέσεις και εσύ μια μέρα να γίνεις και εσύ ένας τέτοιος ή μια τέτοια. Αυτά, παιδιά, ούτε στα παραμύθια δεν υπάρχουν. Φαντάσου τώρα τον Μούτζι ή τον Eckhart Tolle ή οποιονδήποτε, παράδειγμα, να είναι μέσα σε μια τοξική σχέση για όποιο λόγο, να έχει περάσει ένα μεγάλο χρονικό διάστημα με διάφορες λεπτομέρειες μέσα και να μην φτάσουν σε σημείο να ξεφύγουν. Φαντάσου να είσαι 5 χρόνια λοιπόν μέσα σε μια τοξική σχέση, άσχετα με το για ποιο λόγο είσαι, πες ότι είσαι, εκεί πέρα δεν γίνεται να μην ξεφύγεις. Πρέπει να έχεις φτάσει στη θέωση, την αγιοσύνη, δεν ξέρω και εγώ που πρέπει να έχεις φτάσει, για να παραμένεις σε ένα περιβάλλον με full ραδιενέργεια, να το πούμε έτσι, και εσύ αυτή τη ραδιενέργεια να τη βλέπεις σαν πράνα ή να μπορείς να τη μετατρέψεις σε πράνα, σε ζωτική ενέργεια. Αυτά τα πράγματα δεν γίνονται ούτε στην πιο επιστημονική φαντασία. Άρα λοιπόν αυτές οι πεποιθήσεις, αυτά τα προγράμματα πρέπει να φύγουν μια και καλή από τα μυαλά όλων, και από εδώ και από εκεί, όλων μας. Γιατί θέτεις προσδοκίες, βάζεις ανθρώπους σε θρόνους, τους δίνεις χαρακτηριστικά τα οποία είναι ουτοπικά, δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα, και το αποτέλεσμα που θα έχει όλο αυτό είναι ότι όταν αυτοί οι άνθρωποι υποπέσουν σε αμαρτία, υποπέσουν σε παράπτωμα, υποπέσουν σε κατώτερες δονήσεις για όποιους λόγους, εσύ που θα τους κατακρίνεις και θα τους βάλεις στο χ, γιατί την είχες βασίλισσα και την πήγες μετά στον πάτο λόγω αυτού του χάσματος και της διαφοράς επιπέδων, θα χάσεις και όσα έμαθες από αυτούς, αλλά και όσα θα μπορούσες να μάθεις.
Γιατί όταν έχεις τον άλλον στο θρόνο, και όντως μπορεί να είναι σε κάποιο θρόνο, αλλά τον έχεις θεοποιήσει, την έχεις θεοποιήσει, γιατί εσύ νομίζεις ότι κάποιος που διδάσκει, που λέει κάποια πράγματα, τα έχει λύσει όλα, το αποτέλεσμα θα είναι το ένα στραβό που θα δεις ή τα 5, είτε θα σου βγει ο φθόνος, είτε θα σου βγει η κακία, είτε θα σου βγει το κόμπλεξ κατωτερότητας στο τεινά, είτε θα σου βγει οτιδήποτε, το οποίο θα έχει σαν αποτέλεσμα να μην σε ωφελήσει. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι όλοι έχουν πάρα πολλά να σου δώσουν. Είναι εκεί γιατί είχαν κάποιες τεράστιες ελλείψεις, είχαν περάσει από απίστευτα τραύματα, από απίστευτες νύχτες της ψυχής, και είτε τώρα είναι εκεί να βοηθήσουν τους ανθρώπους σε ό,τι αντίστοιχο ή παρόμοιο του συμβαίνει, γιατί έχουν το ρόλο του σωτήρα, γιατί τους έχει βγει ο αυτοματισμός, δηλαδή αυτά που πέρασα τα έκανα χτήμα μου και τώρα έχω ανάγκη να θεραπεύσω ή να βοηθήσω τους έξω, γιατί κάνω προβολή του εαυτού μου. Όποιος και να είναι ο λόγος αυτός, είναι ωφέλιμα, έχεις όφελος, μπορείς να υποφεληθείς από αυτούς τους ανθρώπους. Είτε αν αυτοί οι άνθρωποι έχουν φτάσει σε τέτοιο επίπεδο, όπως και ο συγχωρεμένος, ο μεγάλος μας αγαπημένος δάσκαλος Στίνης έλεγε, όταν έχεις απομαγνητήσει όλη αυτή τη διαδικασία, όταν έχεις αναγνωρίσει για ποιο λόγο σου έχουν βγει αυτές οι τάσεις, καρμικές τάσεις ή κανονικές τάσεις, και τις έχεις δει και παρόλα αυτά εξακολουθείς και θέλεις από την καρδιά σου, από τον πυρήνα σου να ασκείς αυτό που ασκείς, για παράδειγμα το θεραπευτικό ρόλο, που τότε σημαίνει ότι είναι τελείως καθαρό, δεν το κάνεις δηλαδή από αντίδραση ή για να καλύψεις τα κενά σου γιατί πας να σώσεις τις προβολές σου, τότε πραγματικά είναι αληθινό και πυρηνικό και όλα αυτά. Άρα λοιπόν, για να το κλείσουμε μία και καλή και να θέσουμε σε σωστές βάσεις όλες αυτές τις θεραπευτικές, ας πούμε, σχέσεις. Κανένας θεραπευτής ή τέλος πάντων το 99,999 των θεραπευτών δεν έχει λύσει όλα του τα προβλήματα και όλα τις τα προβλήματα. Κανένας από όλους αυτούς, όταν μπει σε μία σχέση ή σε μία τοξική σχέση, δεν υπάρχει περίπτωση να είναι συνεχώς στο κέντρο του και όλα να είναι τέλεια και να μπορεί να διαχειρίζεται όποιον και όποια έχει απέναντί του. Δεν υπάρχει κανένας που να μην έχει μέσα ένα πληγωμένο εσωτερικό παιδί, το οποίο είτε προσπαθεί να το θεραπεύσει, είτε προσπαθεί να δημιουργήσει άλλους μηχανισμούς, γιατί το οικοδόμημα είναι σχεδόν αδύνατο να αλλάξει, οπότε έρχονται οι επιπρόσθετοι μηχανισμοί για να ισοσταθμίσουν αυτά τα οποία υπάρχουν σαν αυτοματισμοί. Και γενικά πρέπει να καταλάβουμε ότι όλοι είμαστε ψυχές σε εξέλιξη. Όπως λέει και ο Νατζέμι, είμαστε εκφάνσεις της Θείας Συνειδητότητας, από την πηγή που κατεβαίνει και κατεβαίνει σε κλάστερ ψυχών και κατεβαίνει και φτάνει σε πάρα πολλούς εαυτούς, εδώ καλή ώρα, μέσα από ατομικότητες να βιώσουν την πραγματικότητα, να βιώσουν τις εμπειρίες, να κάνουν ανατροφοδότηση πίσω στην πηγή, και αυτό είναι όλο. Και απλά ο καθένας και κάθε μία ειδικεύεται σε κάποιο τομέα που έρχεται και τον ολοκληρώνει, ή τέλος πάντων είναι πιο γνώριμο σε αυτόν, έχει κάποιες ιδιότητες, του ταιριάζει, της ταιριάζει και μπορεί να βοηθήσει, και με αυτόν τον τρόπο πάμε όλοι μαζί. Δηλαδή έχεις μια καθαρίστρια, η οποία είναι η καλύτερη καθαρίστρια από όλες. Μπαίνεις στο σπίτι σου και το κάνεις λαμπίκο. Επειδή αυτή έχει κάποιο θέμα και το σπίτι της είναι μέσα στην πίχλα, σημαίνει ότι δεν μπορεί εσένα να σου κάνει πεντακάθαρο το σπίτι και να στο απολυμάνει και να στο κάνει τέλειο. Ο πνευμονολόγος, επειδή ας πούμε καπνίζει, σημαίνει ότι δεν μπορεί να γιατρέψει εσένα, να σου δώσει τις κατάλληλες αγωγές, να σου δώσει τις κατάλληλες συμβουλές. Αυτός που έχει αποτύχει οικονομικά στις επιχειρήσεις του, σημαίνει ότι δεν έχεις να πάρεις πράγματα από αυτόν, δεν μπορεί να σου δώσει 5 συμβουλές, εφόσον είναι καλοπροαίρετος και δεν το παίζει κάπως. Ένας άνθρωπος χωρισμένος, με παιδιά, σημαίνει ότι είναι αποτυχημένος στις σχέσεις και δεν μπορεί να σου πει 5 πράγματα, δεν μπορεί να σε συμβουλέψει. Ένας προπονητής στο μπάσκετ, στο ποδόσφαιρο, στην πυγμαχία, στο kickboxing, σημαίνει ότι πρέπει να είναι πρώτα πρωταθλητής για να μπορέσει να βγάλει τον καλύτερό σου εαυτό? Όχι. Ουδής αναμάρτητος και ουδής τέλειος. Όποιος νομίζει ότι έχει φτάσει στην τελειότητα, πλανάται. Ακόμα και αν πούμε ότι υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο να φτάσει στην τελειότητα,
τότε εκεί μπαίνει η τελεία και τελειώνει η ενσάρκωση. Γιατί δεν έχεις κανένα άλλο λόγο να είσαι εδώ πέρα. Αν έχεις φτάσει αυτή την τελειότητα, φεύγεις και πας αλλού. Εκτός αν είσαι ο μέγας διδάσκαλος που έρχεται για να δείξει πώς είναι η τέλεια αγάπη, πώς είναι η αγάπη. Οπότε ας χαμηλώσουμε όλοι λίγο τις προσδοκίες, ας κοιτάξουμε τα δικά μας τα θέματα, τα δικά μας τα προβλήματα και ας επιτρέψουμε σε όλους τους ανθρώπους εκεί έξω να είναι και αυτοί και αυτές ψυχές σε εξέλιξη, ώστε και αυτοί να μπορούν να εξελιχθούν στους τομείς που χρειάζεται να εξελιχθούν, αλλά και οι υπόλοιποι και εμείς να μπορούμε να πάρουμε από αυτά τα ωφέλη και τις εμπειρίες και τις γνώσεις και τις εκπαιδεύσεις που έχουν να μοιραστούν. Οι θεραπευτές είναι άνθρωποι, δεν είναι θεοί. Θα απολαύσει και οι υπόλοιποι σιγά σιγά μπορούμε με τον χρόνο μας να επανέλθουμε.